Και γεια σας παιδιά. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε άλλη μια φορά σε νέο account. Κάθε φορά αυτά δεν είναι τα βίντεο μας, νέο account σχεδόν. Και θα παίξουμε στη Embraer, θα γίνουμε καλύτεροι κλέφτες στον πλανήτη. Δεν ξέρω, νομίζω στον πλανήτη. Μόλις στην Ελλάδα. Θα κλέψουμε ένα Embraer God έστω. Αν δεν κλέψουμε τουλάχιστον ένα Embraer God δεν φεύγουμε από το βίντεο. Ή αν δεν κλέψουμε πάρα πολλά Embraer. Εντάξει, τώρα πια τα λεφτά δεν μας νοιάζουν και τόσο. Αλλά εντάξει, μπορούμε να κάνουμε χερμπές, θα δούμε. Άρα περιμένουμε να μπει λίγο. Και με τη μία μπορούμε να κλέψουμε ένα κουταπουσίνι, ρε. Ακόμα δεν πήγαμε να κλέψουμε κουταπουσίνι. Έλα, δεν έχει φάση. Έχει φάση, ρε. Παιδιά, με τον μπήκε ο άνθρωπος. Μπήκε ένας άνθρωπος σε αυτό το game. Πήρε ένα κουταπουσίνι, ρε. Παιδιά, δεν είναι ακόμα το χαριτζίμις. Θα κλέψω και αυτόν τον γκάνστερ. Παιδί βαριέμαι. Φίλε, μην με βλέπεις. Νύχτα. Χαζός είναι, παιδιά, σου κλέβει το Brainrot. Εντάξει, δεν είναι τόσο χαζός. Όχι, χαζός είναι, πρέπει να πεις. Τσουπ. Παιδιά, έχουμε κάνει ήδη ένα πολύ καλό κλέψιμο νομίζω. Ναι, δεν σώμη για να φέρνει με σένα. Τι είναι αυτό, δεν το έχω δει, πάμε. Αυτό το θέλω όντως, δεν το έχω δει ποτέ ζωή μου. Έλα. Είναι μόνο καινούριο. Γουάρντο ρόλο. Δεν ξέρω να το λέω σωστά. Ένας λέρου που σου ανοίγει, βάζει. Όχι, έχει ανοίξει. Λοιπόν, θα κλείψουμε αυτό, λέω. Και τώρα είναι όλα χαλούς. Αυτά άστα να μαζεύουν. Παιδιά, έχουμε αρχίσει πολύ δυναμικά νομίζω. Λοιπόν. Μείνουμε εδώ. Να κλέψω εσένα. Ναι, εσένα θα κλέψω. Το Lion και το Clorbo. Το Clorbo θα κλέψω. Τι έκανες σκάμμα. Δεν είναι και βασούλα σου η χάλια. Θα κλέψω το Λαρού. Να μου το βγάζει το μυαλό. Ωραία φίλε, είναι ο Σάμιος Κάμι. Θα πάρουμε ένα μπίκους μπαμπίκους. Παιδιά, Brad God. Είναι ρε. Παιδιά, στο καλό μου το Blair, ρε. Καμαθημένα, παιδιά. Παιδιά, δεν γεβάζει. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν με νοιάζει να με κλέψουν, έχω βλακίες. Αυτό, μπαίνουμε και κατευθείαν και παίρνουμε το λαρου. Παιδιά, πρέπει να το κλέψουμε το λαρου. Πρέπει να βάλουμε αρκετά λεφτά. Όχι, αυτή είναι το Elbeth. Εγώ θα το κλέψω αυτό το Brainrot. Παιδιά, θα κάνουμε το challenge μέσα σε 3 λεπτά. Απλά τώρα αυτός... Παιδιά, θα περιμένουμε λίγη ώρα και θα το τελειώσω, θα σας πω. Παιδιά, ήρθε και με βάρεσε. Τόσο χαζός. Είμαι ένας bacon. Δεν ξέρω τι κάνω με τη ζωή μου. Αλλά και τώρα όταν πάει. Παιδιά, δεν βλέπω χαζός. Πέλα, πάμε. Όχι πάλι. Πάμε του κλέψω κάτι αυτό. Και του χαζούλη.
Εδώ είναι πιο χαζό στο σερβερ. Σαν μαγαζάκι είναι. Παιδιά, δεν μαζεύουμε καθόλου σήμερα λεφτάκια. Παιδιά, δεν υπάρχουν. Λοιπόν, έλα. Πρέπει να κλέψω αυτόν τον κλόρομπο. Αυτό το ντύλο. Αυτό είναι απασχολημένος. Και αυτό είναι το φλαμιτζέλι. Έλα να πάρω τον πίσω ρε. Το πήρα αντίγεια. Νομίζω ήρθε η ώρα να πάρουμε από αυτό το shop. Σκάμ, ξέρεις κάτι. Θα πάρουμε σάζους 2. Δεύτερο. Λοιπόν, αλλάζουμε σερβερ. Και πάμε σε άλλον σερβερ, γιατί δεν βλέπω να έχουμε καλά πράγματα. Να δούμε τι έχουν σερβερς. Παιδιά, βρήκα έναν που φαίνεται πάρα πολύ καλό σερβερ, αλλά πρέπει να έχω μόνο για 5 άτομα. Όταν πει θα σας ενημερώσω. Παιδιά, με έβαλε σε αυτό το σερβερ που είχα δει. Και πάμε να ασλήψουμε είναι ο ίδιος που είχα πατήσει. Αν δεν θα ξενερώσω. Μα φαντάσου κάποιος έχει πάρα πολλά secrets και να του κλέψω ένα secret και να γίνει καουτσάου. Εγώ είμαι μπροστά τώρα, αυτό είναι πολύ καλό. Μαζέψαμε φράγκα, αρκετά. Και ματζίνι μπανανίνι, Ρίνα, το στερίνο. Τα έκρισε από εδώ, έχει ενδιαφέρον. Τι μου κλέψε, ρε. Πάλι καλά να μου κλέψει το καλό μου. Λοιπόν, νομίζω πρέπει να σβήσω ένα μπρέιρο. Θα σβήσω σένα. Με σένα. Αν δεν πάρω να πληρώνω την God ή God, δεν ξέρω πώς το λέτε εσείς. God. Παιδιά. Ρίνο, το στερίνο. Θα το βάλεις ποτέ. Πέραν χιματζίνι μπανανίνι εγώ τώρα. Τι θέλουμε. Λέω, αυτά και θέλουμε, εμείς δεν κάνουμε κυρμπέθs. Λοιπόν, να δείξεις κούφο. Όσο να δώσει θέλω. Αλλά. Έλα. Respawn. Wait. Αν κάνουν like στο παιχνίδι. Πώς θα το δώσει. Έλα δώσει. Πώς είπα καλός. Είσαι πάρα πολύ καλός. Αυτός είναι τότε έχουν βγάζει φράγκα. Πραγματικά τώρα φράγκα. Αν δεν πρέπει να ρίμουν να το πάρετε. Λοιπόν. Καπουτσίνο είσαι πια άχρηστος. Παιδιά, αυτός είναι πιο καλός από φανταστείτε από το χιματζίνι μπανανίνι. Θα ζείτε τώρα ανάς. Rare ή κάτι που λέτε Jerry. Αλλά μου
κλέβεις ποτέ. Πάμε εδώ και πάμε. Έχει βρει κοκομέλο, έχει βρει κοκομέλο, έχει βρει κοκομέλο. Οπ, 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 οπ. Όχι. Mamma mia così no. Παιδιά. Σε λίγο έχουμε λεφτά και ρεμπές. Και πρέπει να πάρουμε σπάνια brainrots. Μόλις φτάσουμε λίγο στα λεφτά, θα σας ξαναδώ. Ω παιδιά, πήγα κάτι να στείλει. Ω! Παιδιά, τώρα θα σας έλεγα, θέλω να βγάλω ένα τρυπιτρόπι και τελικά το έβαλα. Άσχημε! Παιδιά, όμως δεν θέλω να χαρώ αυτά τα brainrots. Ωραία, θα γράψω com. Toiletto focaccino. Δεν ξέρω όλα αυτά τους κι αλλιώς. Chef Toiletto focaccino. Free brainrot. Τι μου κλείψε. Κλέψτε. Free brainrot. Καλά, πάρε 10. Λοιπόν, πάμε να ληστεύσουμε τώρα. Πάρουμε ένα πιπικίουι. Πάμε εδώ, πάμε εδώ, πάμε εδώ. 20-40, 16 δευτερόλεπτα. Κλέψε τρυπιτρόπι. Αυτό. Ο σκάμερ. Έλα. Φωκατσίνι. Toiletto focaccino. Α, καλά. Please, θέλω φωκατσίνι, τοιλέτο. Yeah. Oh. Το πάρ. Φύγε και να με ζητήσει. Toiletto focaccino. Αν δεν κλέψω αυτό το φωκατσίνο, δεν θα φύγω. Η 1,5 μίλιο, αυτή είναι τα παιδιά. Έχουν φτηνή τα πράγματα. Φωκατσίνι, αντιλιόπινι. Και τώρα δεν με κλέβουν επειδή έχω άχει τα brain, το έχω να πει kiwi. Που δεν μπορώ να το πάρω σε αυτό το σερβέρ. Είναι καυτή! Που έχει τόσα λεφτά. Toiletto focaccino. Δεν πάρω εγώ αυτό το φωκατσίνο μπρέιριτινο. Ό,τι λέω θα γίνεται ρε. Toiletto focaccino. Έλα φωκατσίνο μου. Άνοιξε μια ώρα. Τι! Μας κορδεύουν. Να γυράω ρε. Για ούτε καν την μητσίδης να έχω πάρει, ούτε καν ριλάρι στο account. Επειδή είναι τόσο σπασμένο μπρέτι δεν μπορεί να τα πάρει. Ωραία, τι κάνεις ρε. Βαράς το Χρήστο. Βαράς τον Χρήστο το παίρνω γεμάκια. Εμένα δεν θα μου ξαναβαρέσει, τα ακούς. Πώς ρε. Τον Χρήστηρα. Πώς να βγάζεις το δευτερόλεπτο ρε. Το θέλω, φύγει. Όταν λέω να φύγεις, θα φύγεις. Toiletto focaccino. Όχι! Ναι! Πήραμε το ήλιο φλαμεντζίλι. Δεν έχω λεφτά. Πού πας παιδάκι? Τώρα πως το κλέψα. Μη κλαις γουρούνα μου εκεί. Qui violi a meleone. Και εκεί βλέπω κάτι πολύ καλά brainrots. Τώρα είμαι κατεμεριούχος. Λοιπόν,
Πάμε αυτό, όλα. Αυτά είναι τα πιο χρήσιμα απλά, ειδικά αυτό. Αυτό, παιδιά, είναι το καλύτερο όπλο. Λοιπόν, για το ριμπέ θέλουμε ένα μπονέκα μπαλαμπού και ένα πρι παταπίμ. Πρι παταπίμ. Μπρι παταπίμ, ωραία. Θέλω να αλλάξουμε σερβερ, δεν είναι πολύ κίνδυνο. Και να πούμε λίγο καλύτερα, πάμε να κάνουμε. Πρέπει να κλέψουμε ώστε ο κόσμος μας, γιατί έχω πει ποιος είναι. Θα πάρουμε ένα πολύ καλό Brand God. Αν δεν πάρουμε Brand God, δεν τελειώνει το βίντεο, παιδιά. Δεν τελειώνει το βίντεο αν δεν πάρουμε ένα Brand God τη Secret. Εδώ βλέπουμε έχει πολλούς ορόφους. Halloween. Βάζει. Πήγα σε καλό σερβερ, αλλά αυτοί ξέρουν τι κάνουν. Εγώ είμαι plus player τώρα σε αυτό το account. Αυτοί πάνε να κλέψουν τώρα, απλά δεν μπορώ να ξέρω. Τι όμανας μίστερ επιστήμονας. Μπο, τι βλακίες έχεις. Ορκαλέρο. Φύγε από εδώ, χαζί. Δεν πάρω εγώ τον Ορκαλέλο, ορκαλά. Θέλω να... Είναι χαζί, εσύ, Ορκαλέρο, ορκαλά. Εγώ το γεμπατζίνι. Έχεις πρόβλημα να το πάρω τη γεμπατζίνι. Είναι Ορκαλέλο, εγώ το πάρω. Ορκαλέλο δικός μου. Πάρ' το. Δεν μπορώ να στο. Έλα. Γάμο το σας πω. Πω, κάνω ρεσπόν, παιδιά, είστε χαζί και δεν θα κάνετε ποτέ ρεσπόν, το ξέρω. Ο τρουλεμένα, δεν θέλω τρουλεμένα. Στο πάμε, δεν θέλω να είμαστε τρουλεμένα. Οκ. Δεν έχει το βρε που χρειάζομαι, παιδιά. Έχει μια μπεριά καπουτσίνα όμως που θα την πάρω. Και τώρα δεν χρειάζομαι λεφτά. La Secret, φαντάζομαι να βάλει κάποιος να έχει La Secret combination. Κλείδος σας. Glorbo frutto dritto. Φύγε. Glorbo frutto dritto. Glorbo frutto dritto. Glorbo frutto dritto. Δικό μου. Glorbo frutto dritto. Glorbo frutto dritto. Δικό μου ρε. Να σου βάλω μπονέκα, μπορείτε να βάζω μπονέκα. Boneca ambalabu. Ένα με αυτούς λες τώρα τα λεφτά μου. Ναι, τώρα κλείψα από μένα μόνο σίγουρα, ναι. Εσύ πώς παίξε, ρε. Α, παίξε αυτό. Παίξε εμένα από μένα δίκλα. Boneca ambalabu. Τι κάνεις εσύ. Boneca ambalabu. Boneca Τι ambalabu. κάνεις. Boneca ambalabu. Το. Τι νομίζω, δεν ξέρω πώς σου να πει εγώ με αυτό. Ρε, δεν κλέψω τα άλλα, εγώ τι είμαι ρε. Μιντζί, είδα με κλέβανε στο τσάκι μου. Παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρούμε τα πράγματα κάτω. Πρέπει να βρούμε στον απέναντι του γκάτ και να το κουμπίσουμε. Και βασικά να το κλέψουμε. Κάνω εγώ ή τα ίδια πάνω κάτω. Σπετάει. Ωραία, αυτή τη βάση, πώς το πήρε αυτή τη βάση, ρε, ήταν την καλύτερη βάση. Ένα περπάτα με... Όχι ρε, όχι. Πήρε, καλά, δεν με νοιάζει για όλα αυτά αυτή τη στιγμή. Γενικά αυτή τη στιγμή δεν νοιάζουν τα λεφτά. Όταν μπορώ να κλέψω στο μπονέκα, δεν σου ζήσω, θα το κλέψω. Οπ, οπ, οπ.
Pizzanini. Bandito Bobrizzo. Να βάλουμε σε... Boneca Ambalabu. Εδώ να δω τι έχουμε στο επόμενο rebirth. Στο παραπόμενο. Κραμπού. Παιδιά δεν βγάζει, περπάτα πίμπρα παιδιά. Ποιο έκανε τη τύχη ένας... Αυτό το θέλω. Περπάτα μου. Berber Patapim. Περπάτα μου, κλέψτε μου αυτό, δεν με νοιάζει. Τέλος πήρα πριπάτα πίμ, πριπάτα πίμ. Πήρα πριπάτα πίμ. Τραλαλίτα τραλαλά. Λοιπόν παιδιά, μετά πάμε σε αυτόν εκεί να κλέψουμε, πάμε σε αυτόν. Πάμε να κλέψουμε. Παιδιά, να κάνουμε τώρα rebirth, να μπούμε εκεί μέσα. Λίγο λεφτά, ναι! Πόρε φίλε, τα χάλασα όλα για τη λέρω μου. Toiletto Focaccino. Έλα. Κατσάω. Ωραία, τώρα που πήραμε το φουκατσίνο μου πίσω. Και τώρα μαζεύουμε στιπένα λεφτά. Βασικά έχουμε μαζέψει. Ήδη. Ρομπέ, δεύτερος όρχας. Λοιπόν, παιδιά, αν κλέψουμε αυτό, κάνουμε το στόχο μας. Λοιπόν, για French. Το καί. Να το καί. Αν με κάνει friend είναι χαζός. Έτσι πέρασαμε που το έχεις γράψει λάθος, εντάξει. Σου κλειμά βρίσκω καμέρα, δεν νομίζω να σε βράζει. Έλα. Έλα, το έχουμε. Όχι! Bomborollo. Τι είναι το μπομπορόλο? Άλλος. Τα άλλα. Παιδιά, πρέπει να κλέψουμε ένα σπάνιο μπρέιροτ. Ωπα, γιατί έπεσα. Που έχω μπλε! Άτσε παιδιά, βρήκα γύφτο που κλείψε κάτι. Να έχεις 6 ακόμα ώρες. Τέλος τρούπο 3.000. Σκεφτείτε να κλέψω στον τζιράφα, δεν με νοιάζει και να κλέψω, θέλω να κλέψω απλώς. Παιδιά, αν κλέψουμε τέτοιο Prayer God, πώς το λέτε εσείς. Τι έκανα. Πήγα εδώ, ναι. Πήγα εδώ. Ρε, πήγα εδώ, ναι, πήγα εδώ. Δεν μπορώ να το πάρω. Έλα. Φύγε από το game. Φύγε από το game. Πήγε βλακεία. Τώρα λίγο στο κλείδο. Στο κλέψω. Καπουτσίνο κλανίνο. Θα σε βρίσω πραγματικά τώρα. Ας είμαι στην ησυχία μου να σου κλέψω στο αυτόν τον τσικάνι τα κορνίνι. Το πιάχω στο όσο θέλω έστω. Το τζιράφα τζέρεστε. Τζιράφα σελέστε. Ας με στην ησυχία μου να κλέψω κάτι παιδί μου.
σου πιο καλύτερος τώρα. Θα δεις πως θα το πάρω, θα το πάω στη βάση μου και μετά θα κλέψει από άλλη τη ζωή σου. Δεν θα κάνω τίποτα, κάθε μάνα. Εσύ γαβρίσι μου, πραγματικά τώρα εσύ γαβρίσι μου. Cappuccino Claudino. Αν κάτσω εδώ και δεν χαζός λίγο, δεν είναι χαζός, το παίρνω πίσω. Cappuccino Claudino. Cappuccino Claudino. Κλέψ' το μια ώρα το καπουτσίνο κλανίρο. Άσε μου, όχι δεν υπάρχει περίπτωση να μου κάνεις απ' έξω. Τύρανε. Γιατί πέφτει τα σκαλιά. Σιγά, you want. Παιδιά, το μάμα έχει ανέβει στο κεφάλι, δεν το έχω άλλο. Έχω και τα gadget που χρειάζομαι για την προστασία μου. Παιδιά, πάμε γρήγορα να πάρουμε από το στόλερ μερικά φράγκα. Όσο μπορούμε. Τα βάζουμε εδώ, όλα μαζί. Το κλαουνίρο, δεν το κλέβεις εσύ. Είναι ρε φίλε. Έλα παιδιά, αν δεν κλέψουμε θα τρελαθώ τους Τζοβάνους. Κοιτά τα κοτοπουλάκια που κάνει το καπουλί μου. Αν δεν σταματήσεις να με βαράς όλη μέρα. Έχουμε καλά ξεπερδέματα εμείς οι δύο. Ωραία. Παιδιά, αν δεν το κλέψω τώρα, αν δεν κλέψω τον Brainrot. Παιδιά, δεν φεύγω από εδώ, Παιδιά, θα πας. Να ξεβάσεις τώρα, Brainrot, θέλω να κλέψω ο άνδρο. Όχι, μην τολμήσεις πάλι να μου το κάνετε αυτό το πράγμα. Είναι κακό και την υγεία σας. Τώρα μου έχει ένα παιδί στο κεφάλι. Μια μαχαλένα. Gorilla watermelon drink. Πήγε επιτέλους και ζάμπατα. Μπήκε ο άστεγος τώρα. Λοιπόν, πείτε τώρα. Παιδιά, πάμε και στο άλλο μακάλα να δούμε αν μπορούμε να κλέψουμε ένα έστω καλό Brainrot. Πάμε. Λοιπόν, μπήκα και στο μεγάλο, βασικά είναι το μεγάλο μου, ούτε καν μου παίζω και πολύ, αλλά μπήκα. Αν μπορούμε να κλέψουμε κάτι στο στυλ Brainrot. Γιατί παιδιά μου έχει ανεβεί το θέμα στο κεφάλι, δεν μπορούμε να κλέψουμε ένα τέτοιο καλό Brainrot. Παιδιά, στα μικρά account είναι δύσκολο και αυτό είναι λίγο μικρό account. Δεν παίζω είναι οπότε, βασικά ποτέ δεν παίζω, μόνο να κλέψουμε και έχω βλακίες. Ναι παιδιά μου, οπότε μπαίνω. Τώρα που έχουμε και τα gadgets. Όλες είναι μεγάλες βάσεις. Ω παιδιά, βρήκα. Έβρικα.
Κλέψω την άλλη του, δεν με νοιάζει. Ο din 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 don. Κλέψω την άλλη, δεν με νοιάζει. Αν το κλέψω, παιδιά, θα το κλέψω, θα το κλέψω. Κλέψω μου το, μα μην είναι κρουστίνε εσύ. Το πιο δύσκολο να κλέψω μου, πως έχω δει ποτέ ζωή μου. Ρε, εσύ φταίς για όλα τώρα. Cocofanto elefante. Φύγε ρε, φύγε. Θα το κλέψω τώρα. Θα το κλέψω. Γιατί! Πόσο μονίστηκα εδώ. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό σε μένα. Για ποιο λόγο. Πώς τώρα, πήγαινε μέσα τώρα. Αν δεν το κλέψω, παιδιά, θα τον βριάσει το νευρικό μου σύστημα, είπε. Βλέπω πως συγκλητική στο κατόρφο. Λοιπόν, παιδιά, πού είναι. Μικρός Νικόλας. Παίρνω την κάτι. Όχι ρε. Τι είναι αυτό ρε, Storm Elephant. Παιδιά, δεν το βλέπω στο YouTube. Θα βλέπω από κοντά, φίλε, δεν θα σε ενοχλήσω. Θέλω να σε δω απλώς. Μα εσύ δεν βάζεις το. Σούνι μπρο μου, δεν το ήθελα βασικά, δεν το κάνω, αλλά δεν το ήθελα. Πήγαινε μέσα αυτό το βίντεο γιατί δεν βρίσκω άλλα. Και ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Παιδιά, κάνω γύρισμα 31-32 λεπτά. Δεν μπορώ να το βρω και κάνω και παραπάνω επειδή σταμάτα να βρω σέρβες. Να ξέρετε το βίντεο, να σας άρεσε ποτέ στο like, την εγγραφή. Αυτό με ένα bye.